Τι να σε πάρω φόκος καλά. Και το χουλιανά, μη γελάς χουλιανά. Χουλιανά, μη γελάς. Γύρισε εκεί τώρα. Γύρισε εκεί τώρα για τα παιδιά. Εγώ με τις φέτες τους που είναι αμάν. Πού ο Καραλής? Ο Καραλής θα μασάει σαν τη γαλλίδα που ζητάει. Αυτό θα γυρνάκα από τον Καραλή. Σαν τη γαλλίδα που ζητάει όμως. Λες? Θα λέει το βράδυ μέσα. Με κάνει ρεσίδι ρε. Τώρα